είναι ψυχαγωγείο. Εδώ είναι ψυχαγωγείο. Ένας τεμπέλης δράκος σε σκότεινη σπηλιά κοιμόταν όλη μέρα σε πέρσικα χαλιά κι έβγαινε στην κοιλάδα μονάχα για φαΐ 65 βόδια τα τρώε στη στιγμή και για να ξεδιψάσει σερνόταν στο βουνό έπινε 10 λίμνες και ένα ποταμό. Ερχόντουσαν οι πότες και μπαίναν στη σπηλιά το δράκο να σκοτώσουν με όπλα και σπαθιά. Μα ο τεμπέλης δράκος βαριότανε πολύ οι πότες να μασάει που είναι και σκληροί. Γι' αυτό έτσι ξαπλωμένος πετούσε τις φωτιές να ανάψουνε τα ξύλα και να ψήθει ο καφές. Έστρωνε το τραπέζι, άναβε τα κεριά και έλεγε παραμύθια για δράκους και θεριά.